Κάποτε στο χωριό μας εξαφανιζόντουσαν άνθρωποι. Κάνονταν οι εξαφανίσεις. Δεν ήταν τυχαίες. Η Άννα Λασκαράκη, αρχηγός της αστυνομίας, είχε χάσει το παιδί της. Έφερε 3 αστυνομικούς. Μέσα στην καλύβα ήταν ένας ηλικιωμένος και τα 3 του παιδιά. Ο γέρος και τα παιδιά του αντέδρασαν. Αίμα και δυσοδεία. Ο πατέρας των παιδιών εγώ πιστεύω ότι ήτανε κανίβαλοι. Τώρα που άκουσες την ιστορία, πες μου αλήθεια, θες να πας οπωσδήποτε στο Θάσος για κάμπινγκ?